Γεια σας, Mighty Gamer εδώ και σήμερα θα συνεχίσω το Minecraft Pocket Edition. Λοιπόν, αν θυμάστε από το προηγούμενο επεισόδιο είχα αρχίσει στο σπίτι και έτσι αποφάσισα να το συνεχίσω, μόνο το περίγραμμα δηλαδή να συνεχίσω εκτός βίντεο και απλώς να σας δείξω τέλος πάντων διάφορα κόλπα εδώ που θα κάνω τώρα στο βίντεο. Ωραία. Οπότε τώρα για τα τζάμια που θέλουμε πρέπει να βρούμε κάρβουνο για να κάψουμε την άμμο. Την άμμο βέβαια μπορείτε να την κάψετε με ξύλο, δηλαδή το κάρβουνο το θέλουμε για κάψιμο στον φούρνο. Μπορείτε γι' αυτό να χρησιμοποιήσετε και ξύλο, αλλά για πυρσούς χρειάζεται οπωσδήποτε κάρβουνο. Αλλά υπάρχει και ένας τρόπος που άμα δεν μπορείτε να βρείτε κάρβουνο, να φτιάξετε κάτι σαν κάρβουνο. Στα αγγλικά είναι το charcoal, στα ελληνικά είναι το ξυλοκάρβουνο. Ξυλοκάρβουνο είναι μία λέξη. Για κάψιμο βάζετε μερικά ξύλα. Αυτά μου είναι άχρηστα για το σπίτι επειδή δεν θα ταιριάζουν, οπότε τα βάζω. Βάζετε και μερικά από το δέντρο κατευθείαν, όχι κατασκευής, από το δέντρο, και δημιουργείται αυτό, το ξυλοκάρβουνο. Αυτό εδώ είναι ίδιο ακριβώς με το κάρβουνο, ενώ κάνει την ίδια δουλειά με το κάρβουνο και έτσι μπορείτε να, άμα δεν βρίσκετε κάρβουνο, να χρησιμοποιήσετε αυτό που είναι και πιο εύκολο. Αυτά είναι για πυρσούς. Τώρα πρέπει να πάω να βρω άμμο. Ναι, είναι διαφημίσεις που σας έλεγα. Να φάω. Πρέπει να βρω άμμο τώρα. Άμμος υπάρχει κοντά στη θάλασσα, να βρήκα λίγη. Τώρα εντάξει έχω φτιάξει ένα απλό σπίτι, διότι δεν ήθελα να ξοδεύω και πολύ χρόνο από το βίντεο, διότι θέλω να φτιάξω το σπίτι για να προλάβω στο επόμενο βίντεο να πάω για mine, να πολεμήσω τεράτα και τέτοια. Μαζεύω όσο περισσότερο μπορώ. Έχει κι άλλο από κάτω. Να ξέρετε ότι με φτιάρι θα δυσκολεύεται πιο γρήγορα, αλλά εγώ τώρα βαριέμαι να φτιάξω φτιάρι. Αυτός εδώ τη σκάβω γιατί θα πέσει το νερό και πιστέψτε με δεν έχω όρεξη για πολλά νερό τώρα. Οπότε έχω 21 κύβους άμμο. Θα ξαναπάνω. Νομίζω από εδώ ήταν το σπίτι. Όχι, από εδώ είναι το δάσος. Σημαίνει από εκείνο το σπίτι. Ναι, συγχωρέστε με γι' αυτό, αλλά δεν τον πάθαμε συχνά. Χάνω πολλές φορές στο σπίτι μου. Και μόνος τρόπος για να το ξαναβρω είναι να πεθάνω. Βέβαια κάποιες φορές δεν το κάνω. Α, ναι, από εκεί είναι. Θυμάμαι που είδα, ναι. Εντάξει. Να το.
charcoal. Ας κάψουμε να γίνει γυαλί, μέχρι να ξυπνήσω θα έχει γίνει. Λογικά. Άιντε, πριν εμφανιστούν τώρα. Τέλος. Μόνο δύο. Λοιπόν. Εγώ θα φτιάξω μερικά sticks για περισσούς. Και τα υπόλοιπα ξύλα θα τα χρησιμοποιήσω για ροφή. Όπως είπα και πριν, είναι απλό το σπίτι. Άμα έχω χρόνο, κάνω πολύ πιο μεγάλο ή τέλος πάντων πιο εντυπωσιακό από αυτό. Αυτό είναι απλό. Και τώρα που έχω αυτά τα χοντρά και τα γυαλιά, πάω και κατασκευάζω. Πάω και κατασκευάζω τις πλάκες. 16 πλάκες. Εκεί. Οπ. Δεν θα τα πάμε καλά. Γουνάκι. Υπάρχει ένας κανόνας σε αυτό το σπίτι. Όποιος μπει, πεθαίνει. Είσαι τυχερό που δεν χωράω εγώ από εδώ. Χωράω όμως από την πόρτα. Το σκάσε. Όπως φαίνεται μ' άκουσα. Άντε πάλι. Μπήκες μέσα στο σπίτι ρε. Slime. Ναι, είναι αυτό που σας έλεγα και στο πρώτο επεισόδιο, ότι κοντά σε βάλω τις πρώτες slime. Ω, τι γλυκιά γελάδα. Ψόφια. Πάμε πίσω. Δεν τη γλυκώνεις. Αυτό ήταν από σκελετό. Νάτος. Δεν έχω τόξο αυτή τη φορά. Για να μπορέσω να την πίσω. Οπότε θα πάω σε κάτι πιο πώς το λένε, εφικτό για να ζήσω. Που είναι το τρέξιμο. Άλλες 16 πλάκες από γυαλί. Πιστεύω να φτάσουν τώρα. Ευτυχώς φτάσαμε. Εκεί. Ωραία, το γυαλί είναι έτοιμο. Έχω φάει εδώ πέρα. Δεν το χρειάζομαι. Αυτό έχω τους πισούς μου. Φτιάχνω 8 για να είμαι σίγουρος. Για το σπίτι πιστεύω θα φτάσουν. Μετά άμα είναι να πάω σε σπηλιά θα φτιάξω κι άλλους. Να βάλω και μια στην περίσσεψη. Τα υπόλοιπα πράγματα στο μπαούλο. Το σκάφο που έχει ανάγκη. Τώρα πρέπει να πάω έξω να μαζέψω κι άλλο ξύλο. Όπως θα εδώ. Ωραία. Βρήκαμε καλή επιλογή.
να πιστεύω, δεν ξέρω. Κοιτάξτε, ένα γλυκό κοτοπουλάκι. Γεννήθηκε, έχει ελπίδες για ζωή, μεγάλωσε, τώρα αν έχει κάνει παιδιά δεν ξέρουμε. Και το επόμενο βήμα στη ζωή του, όπως είναι όλων φυσικά, κάνει το τελευταίο του, που σημαίνει θάνατος. Και έτσι εξασφαλίζεται το φαΐ περίπου μιας ημέρας, αν δεν είστε πολύ περιπετειώδεις στο Minecraft. Εγώ είμαι, οπότε δεν είμαι όμως εδώ στο βίντεο. Είναι ένα πρόβλημα. Αχα, 24 ξύλα. Πώς να φτάσω. Ναι, δεν νομίζω να φτάσω. Λοιπόν, άρα χρειάζομαι άλλο 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, εντάξει. Χρειάζομαι το πολύ 22. Σημαίνει το 5, 20, 5 ξύλα, 6 ξύλα πρέπει να βάζω πάλι. Σοβαρά. Άρα μπορούμε και να φτάσουμε. Επίσης είδαμε που μερικές φορές αργώ να ανεβάσω βίντεο. Απλώς δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο γενικότερα, γιατί έχω πολύ ένα πρόγραμμα κάθε μέρα. Και κάνω ό,τι μπορώ, απλώς για να ξέρετε. Γι' αυτό μην κάνετε unsub επειδή νομίζετε ότι το παρατάω το κανάλι. Α, 20, φτάσαμε. Και κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το σπίτι μας. Για τώρα δηλαδή. Γιατί... Αυτό σημαίνει τώρα. Αυτό είναι το σπίτι μας για αρχή, γιατί στα επόμενα βίντεο μπορεί να το ανανεώσω. Επόμενο βήμα είναι... να πάμε λίγο φαΐ.
αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και share για να πάρετε εγώ στο να συνεχίσω το βίντεο. Οπότε αυτό ήταν. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.